Έλληνας καταναλωτής δεν θα αγοράσει κάτι οικολογικό γιατί είναι οικολογικό, δεν θα αγοράσει κάτι πράσινο γιατί είναι πράσινο, θα το αγοράσει για να εξοικονομήσει χρήματα, για να ζήσει πιο άνετα και πολύ βασικό για να νιώσει ότι δίνει περισσότερη αξία στο ακίνητό του. Σίγουρα η εξωτερική θερμομόνωση θεωρείται μία από τις πιο αποτελεσματικές λύσεις για την ενεργειακή αναβάθμιση κτηρίων. Για ποιο λόγο? Γιατί η εξωτερική θερμομόνωση δρά στο κέλυφος του κτηρίου. Και γνωρίζουμε ότι το μεγαλύτερο ποσοστό των θερμικών απολειών προέρχεται από το περίβλημά του. Τα σύγχρονα αρχιτεκτονικά συστήματα αλουμινίου αποτελούν σήμερα ένα από τους σημαντικότερους παράγοντες ενεργειακής αναβάθμισης του κτηρίου. Συνδυάζουν υψηλή θερμομονωτική απόδοση, ανθεκτικότητα, αισθητική και ηχομόνωση. Τα ουσιαστικά ωφέλη που έχουμε στο κομμάτι της θερμομόνωσης με την αντικατάσταση των σύγχρονων θερμομονωτικών συστημάτων μπορούν να μειώσουν τις θερμικές απώλειες από τα ανοίγματα που έχουμε και τη συνολική κατανάλωση της ενέργειας για θέρμανση και ψήξης. Βάζουμε μόνωση, βάζουμε κούφωμα και βάζουμε και μετρητές. Και βάζουμε και αντλία και φωτοβολταϊκό. Ζούμε καλύτερα. Ή κάναμε ένα κτίριο τάπερ. Θέλω να πω, άμα δεν συνεργαστούν όλοι, γιατί είπε κάποιος πριν, νομίζω ο κ. Τουρκολιάς, είναι διατομεϊκή η συνεργασία. Οι άνθρωποι να ζουν υπέροχα. Μας είπε μια ιδιοκτήτρια ότι η κόρη της σταμάτησε να έχει άσθημα. Έχουν πολύ καλή ηχομόνωση, έχουν φρέσκο αέρα. Κανείς δεν λέει για τα χρήματα. Κανείς δεν ασχολείται ότι καίει 1 ευρώ. Όλοι ασχολούνται με το ότι ο τοίχος μου πλέον είναι ζεστός. Ο αέρας μου είναι φρέσκος και δεν έχω υγρασία. Να αρχίσουμε να εμπιστευόμαστε και την τεχνολογία, γιατί η τεχνολογία δεν είναι εδώ ούτε να μας πάρει τις δουλειές, ούτε να μας καπακώσει, ας το πούμε. Είναι εδώ για να μας βοηθήσει με τους σωστούς τρόπους.